Απώλεια ή διακοπή εγκυμοσύνης. Η απόλυτη ανατροπή. Γιατί εκεί που περιμένεις ζωή, σου έρχεται θάνατος. Όλα τούμπα. Και όλα τούμπα σε μια εμπειρία ενσώματη, γιατί ο θάνατος συμβαίνει εντός σου. Πώς να το χωνέψεις αυτό? Δεν χωνεύεται. Ακόμα και όταν σου λένε ότι θα ξεχάσεις ή ότι θα κάνεις άλλο παιδί. Είναι όμως πολύ σημαντικό να δίνουμε χώρο σε όσα μας πονάνε. Γιατί όταν το κάνουμε, τότε κάνουμε και το επόμενο βήμα, όποιο κι αν είναι αυτό, με επίγνωση και με φροντίδα. Γιατί φροντίσαμε και αναγνωρίσαμε τις ανάγκες μας. Και αυτό, σε έναν κόσμο που θέλει βιαστικά να προσπεράσεις και να μην σταθείς, είναι μια πράξη αντίστασης. Το πένθος σου μπορεί να γίνει κινητήριος δύναμη, για να αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι, για να αλλάξεις τον τρόπο που αντιδράς όταν σε υποτιμούν, για να αλλάξεις τις προτεραιότητές σου και να τοποθετείς τον εαυτό σου εκεί που χρειάζεται κάθε στιγμή. Μακάρι να μην ήταν αυτή η αφορμή. Όμως τώρα που είναι, το αξίζεις και εσύ και το πλάσμα που δεν συναντήσαμε ποτέ στον κόσμο αυτό, να ζήσεις πιο αυθεντικά και πιο αληθινά από ποτέ.